Το υπόκτημα, η απολογία και το πλοίο ήταν στην εμπιστοσύνη. Απάντησε σε όλα τα σημεία, δεν αφέθηκε τίποτα αναπάντητο. Αποδείξαμε ότι η διαδικασία η οποία έχει ακολουθηθεί μέχρι σήμερα είναι άκυρη, πιο λαϊκά παράνομη, αυτό το οποίο μέχρι σήμερα σας λέγαμε και καταγγέλαμε. Δεν ήταν τυχαίο πριν από ένα μήνα περίπου που καταγγείλαμε δημόσια ότι την Ιερισσό, τη βορειοανατολική Χαλκιδική, πήραν την απόφαση να ακολουθήσουν τις διαδικασίες του αντάναπου. Αυτό σήμερα, δυστυχώς για μας, επαληθεύτηκε. Καταρχήν επαληθεύτηκε με τον τρόπο που ορίστηκε ως ανάκριση. Στα γραφεία που συναγωνιστές περάσαν 18 ώρα εξαφανισμένοι, στα ίδια γραφεία κλήθηκαν σήμερα οι κατηγορούμενοι να απολογηθούν. Είναι ντροπή αυτό το οποίο ζήσαμε. Είναι ντροπή αυτό το οποίο νιώσαμε. Μέσα στην κυρία Εισαγγελέα διαμαρτυρηθήκαμε ότι την ώρα που δίναμε τις εξηγήσεις για το αν θα πρέπει να είναι να κριθούν προσωρινά κρατούμενοι ή όχι, όλες αυτές οι εξηγήσεις έγιναν παρουσία των αστυνομικών οι οποίοι έχουν εμπλακεί με τον α ή β τρόπο στη διαδικασία της προδικασίας. Δεν έχουν ξαναγίνει ποτέ, μα ποτέ αυτά τα πράγματα. Δεν τα έχω ζήσει στα 22 χρόνια. Βγάλτε το εθνόσημο και βάλτε το πουλί! Το πουλί βάλτε! Βγάλτε το εθνόσημο! Στα 40 χρόνια ποινικής δικηγορίας. Είναι πρωτοφανή η απόφαση του να κρατηθούν οι δύο δεν στηρίζεται πουθενά. Είναι στημένη, το λέμε ευθέως, το λέμε ανοιχτά και αναλαμβάνουμε οποιαδήποτε ευθύνη. Πολιτικοί κρατούμενοι! Φάνηκε ότι είναι και προαποφασισμένοι από τον τόπο που διαλέξανε και τις διαδικασίες που ακολουθήσανε. Δεν υπάρχει νομικό επιχείρημα για να σας απαντήσουμε γιατί κρατούνται. Δεν ισχύει στο πρόσωπό τους οι νομικοί κανόνες που υπάρχουν σήμερα στην Ελλάδα. Δυστυχώς για τα παιδιά, δυστυχώς για εμάς, δυστυχώς για εσάς. Παραιτηθείτε ρε! Είστε δεν φτάνει η μπάτσι! Εμείς ως δικηγόροι θέλουμε να γίνει κατανοητό από εσάς. Θέλουμε να το πιστέψετε. Ότι ό,τι μπορούσαμε να κάνουμε, το κάναμε. Έχουμε πολλά ακόμα να κάνουμε. Δεν θα τους αφήσουμε σε χλωρό κλαρί. Ούτε στιγμή! Ούτε στιγμή! Ούτε στιγμή, γιατί δεν τους ρωτάμε, μας λένε να ξέρουνε τα κολόπεδα. Και προς ντροπή του. Από κόλο βγήκατε ρε πούστιδες! Ο οποίος σήμερα άφησε να διεξαχθεί η ανάκριση σε αυτόν εδώ τον χώρο, βάλανε τους εαυτούς τους υποθήκη στην Ελντοράντο. Εμείς δηλώνουμε ότι βάζουμε υποθήκη τους εαυτούς μας, τις γνώσεις μας, για να αποφυλακιστούν οι δύο συναγωνιστές μας.
μαχόμενοι δίπλα τους και έρχεται να στυλώνουν πλέον και εμάς τους. Μπράβο! Τα γαλόνια και τα διπλώματα στον κόλο σας! Μπάτσι! Τα γαλόνια στον κόλο σας, μπάτσι! Εκτός από αυτούς που αποσκοπούν στις σκοπιμότητες, εκτός από αυτούς που έχουν τις ιδιοτέλειες τους, να ξέρετε ότι όλοι οι υγιείς Έλληνες είναι μαζί μας, είναι μαζί σας, είναι μαζί με αυτά τα δύο παιδιά εδώ μέσα, γιατί σήμερα δεν προφυλάκησαν τους δύο χαλκιδικιώτες. Σήμερα προφυλακίζουν τους σκεπτόμενους Έλληνες, τους πατριώτες Έλληνες. Να είστε βέβαιοι ότι θα ασκήσουμε κάθε νόμιμο μέσο εναντίον των παράνομων μέσων που ασκούν αυτοί. Όταν ακούτε ότι η απόφαση αυτή